Όπως ακούσατε, ελληνικές διπλωματικές πηγές παραπέμπουν στη δήλωση του εκπροσώπου της καγκελαρίας στη Γερμανία. Να πάμε στο Βερολίνο, στον Παντελή Βαλασόπουλο, για να δούμε τι ακριβώς είπε ο κύριος Ζάιμπερτ, Παντελή. Ναι, καλησπέρα. Δύο φορές επανέλαβε το ίδιο πράγμα. Χθες αργά το βράδυ, όταν βγήκε η λιτή ανακοίνωση για τη τηλεδιάσκεψη, η οποία έλεγε εκεί η ανακοίνωση, η γραπτή, ότι η επανάληψη των απευθείας συνομιλιών για τον καθορισμό των θαλάσσιων ζωνών μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας. Μίλησε για θαλάσσιες ζώνες. Ναι. Σήμερα είπε ότι χαιρετίζουμε τη συμφωνία αυτή, βεβαίως τη χαιρετίζουν. Οι δύο πλευρές έχουν θέληση να ζητήσουν λύσεις στα επίγαμα ζητήματα των θαλασσίων συνόρων μέσω διαλόγου βάση του διεθνούς δικαίου. Δηλαδή, δεν λένε αυτό που λένε οι Τούρκοι, ότι θα μιλήσουμε για μια μεγάλη ατζέντα και όλα είναι πάνω στο τραπέζι. Μιλάνε για συγκεκριμένα πράγματα. Να θυμίσω ότι αυτό το είχε κάνει και η καγκελάριος Μέρκελ, ναι, πριν τρεις εβδομάδες. Τώρα, όμως, ο σημερινός ο κύριος Ζάιμπερτ δήλωσε ότι στη Σύνοδο Κορυφής, όταν γίνει, η Ευρωπαϊκή Ένωση θα εκφράσει την αλληλεγγύη στην Κύπρο και την Ελλάδα, ναι, αλλά θα επιδιώξει να μην υπάρχουν κυρώσεις εναντίον της Τουρκίας. Ας το κρατήσουμε αυτό, γιατί υπάρχει και ρωτήθηκε και για την Κύπρο και για το βέτο για τις κυρώσεις στη Λευκορωσία. Είπε ότι λυπάται που δεν γίνεται δυνατό τώρα να υπάρξουν κυρώσεις για τη Λευκορωσία. Αυτός όμως θα είναι ο στόχος της Γερμανίας το συντομότερο και γι' αυτό θα έχουμε εντατικές συνομιλίες. Πιθανότατα δηλαδή με την Κύπρο, η οποία είναι υποπίεση όχι μόνο από τη Γερμανία, αλλά από πολλές χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης για αυτό το βέτο. Τέλος, να σου πω ότι πριν από λίγη ώρα η Welt έχει ρεπορτάζ στην online έκδοσή της, το οποίο λέει ότι πιθανότατα ο αληθινός λόγος αναβολής της Συνόδου δεν είναι ο κορονοϊός, αλλά το γεγονός ότι θα είχαμε μία αποτυχία σε αυτή τη Σύνοδο, καθώς η Κύπρος συνεχίζει να επιμένει στο βέτο, άρα πρέπει να δοθεί περισσότερος καιρός, λοιπόν, για να δούμε τι θα γίνει με αυτό το θέμα, Νίκη. Μια πίστοση χρόνου, να δούμε πώς θα λειτουργήσει. Ευχαριστούμε πολύ, Παντελή.